Χριστουγεννιάτικο δώρο από το Ζουζούνια TV Plus. Μέχρι τις 25 Δεκεμβρίου μπείτε στο www.zuzounia.tv και γίνετε συνδρομητές μόνο με 19 ευρώ και 99 λεπτά το χρόνο. Χρόνια πολλά! Καλώς ήρθατε στο χριστουγεννιάτικο Play-Doh Φαντασία. Το παιχνίδι που τα παιδιά χρησιμοποιούν τη δημιουργικότητά τους για να φτιάξουν μοναδικές κατασκευές από Play-Doh. Ας υποδεχτούμε τους διαγωνιζόμενους. Δόκτωρ Εξωτικάκη! Δόκτωρ τρελό παιδάκι! Τι θα κάνουμε σήμερα? Το θέμα της ημέρας είναι χριστουγεννιάτικα γλυκά. Ναι, πόσο ζυμαράκι. Ό,τι γλυκά θέλετε. Θέλετε να φτιάξετε κέικ, θέλετε να φτιάξετε μπισκοτάκια. Μπισκοτάκια! Με μακαρονάκια! Πόσο χρόνο θα έχουμε? Έχετε 6 λεπτά. Μόνο! 6! Καφέ! Μήπως θέλετε κουπάτ? Ναι! Ναι! Σίγουρα. Ναι! Τώρα. Αστεράκι, να πάρουμε και από εδώ. Ό,τι πήραμε. Θέλουμε κι εμείς. Μπράβο, σας πήρατε. Φέρε το πλαστή. Κάνε. Το κάνω εγώ να φτιάχνεις τα στολίδια. Να φτιάξουμε μια τούρτα αστέρι όσο πιο μικρό. Δηλαδή αυτό μετά. Κορίτσια μας δίνετε το πλάστη. Τούρτα από αστέρι. Φτιάξαμε μια τούρτα με σχήμα αστεριού. Σκάκι σαν χριστουγεννιάτικο. Έφτιαξα ένα, τομάτισέ το. Φτιάξαμε μπισκότα. Εμείς. Κοίτα, θα βάλουμε και μπλε από μέσα. Ναι. Καλή ιδέα. Για πείτε το και σε εμάς να ακούσουμε. Θέλουμε να ξέρουμε κι εμείς. Τίποτα, λέγαμε ότι θα βάλουμε και μπλε πάνω στη τούρτα μας. Άκρη αυτά, ωραία, το ένα είναι έτοιμο. Εσύ τα στολίζεις, πάρε χρώματα και στολίζε τα. Οκ, εσύ τα φτιάχνεις και εγώ τα στολίζω. Ναι. Τότε. Εντάξει, δεν θα τα κάνουμε για χρώματα. Πλάστο ζυμαράκια, πλάστο κουλουράκια. Έλα, στόλιζε, Κωνσταντίνε. Πόση ώρα έχουμε? 3 λεπτά. Λίγο περισσότερος χρόνος δεν θα έβλαπε για το δόκτωρο Εξωτικάκη. Δεν θα προλάβουμε, είναι αδικία. Στολίζω. Εσύ δεν θα προλάβετε. Αν είχαμε λίγο παραπάνω χρόνο, σίγουρα ναι, θα μπορούσαμε να κοιτάξουμε και τις λεπτομέρειες. Ωραία, αυτό θα βάλουμε. Πού είναι το δέντρο που φτιάξα? Όχι, μην βάλεις άλλο. Να βάλω το μπλε. Εμείς τελειώνουμε σε λίγο. Και εμείς, μας μένει μόνο να στολίσουμε ένα δέντρο. Όλα αυτά που είχαμε λίγο. Να το στεροποιήσω. Να σας βοηθήσω. Βάλε λίγο από πίσω. Συγγνώμη. Ναι, αλλά μετά θα γκρινιάζατε. Και είχαμε βάλει και ένα δέντρο. Κάτι, ναι. Χριστουγεννιάτικο. Και βάλαμε και στο αστέρι, επειδή ήταν 2 στρώσεις στο καθένα, βάλαμε και πολύχρωμα αμπιλάκια. Ναι. Διάφορα χρώματα. Θυμάμαι τώρα κίτρινο, κόκκινο, μπλε, ροζ, λίγο απ' όλα γενικά. Και έχετε μόνο 40 δευτερόλεπτα. Εγώ μπορώ με 40 δευτερόλεπτα κάτι να κάνω. Τελειώσαμε! Το τελειώσαμε την τούρτα, αστέρι! Ας το αφήσουμε κάτω. Πόσες μέρες! Τελειώσαμε! Τώρα θα πάμε τα γλυκά μας στους κριτές για να δούμε ποια ήταν τα καλύτερα. Νομίζω έχουν κάνει λίγο καλύτερο από εμάς, Κωνσταντίνε. Καλά Χριστούγεννα! Κάτω θα πέφτουν όλα κάτω. Άμα πέσουνε κάτω, θα χάσουμε. Δηλαδή, μάλλον θα χάσουμε έτσι κι αλλιώς. Μπορώ. Ας υποδεχτούμε τους κριτές μας, την Ακαντού και τον Λικούργο. Χριστούγεννα ήρθε πάλι, Χριστούγεννα ήρθε πάλι. Χαρείτε μικρή μεγάλη και καλή μας χρονιά. Εσάς μας το ίδιο πράγμα είναι. Καλή χρονιά να έχουμε. Λοιπόν, Λικούργο, είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος, Ακαντού. Να δούμε τι έφτιαξαν σήμερα οι δύο ομάδες. Ακριβώς. Τι θέμα είχαμε σήμερα? Χριστουγεννιάτικα γλυκά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έκανε η πρώτη ομάδα. Αχα. Μπισκοτάκια. Και μάλιστα σε όλα τα σχήματα. Ναι, έχουμε αστεράκι, χιονάνθρωπο, μπαστούνάκι. Έλα
ποδήλατο. Και όλα τα χρώματα. Πορτοκαλί, ροζ, μοβ, πράσινο, άσπρο. Χαμός. Να δούμε τι έκανε και η δεύτερη ομάδα. Για πάμε. Αυτό είναι τούρτα. Βέβαια, χριστουγεννιάτικη τούρτα και όχι μόνο. Έχει πάρα πολλές τρώσεις. Και στρώσεις και διακόσμηση από πάνω. Ναι. Έχει ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο και αστεράκι στην κορυφή. Βέβαια. Πω. Τι θα κάνουμε τώρα? Πω. Πώς θα διαλέξουμε? Και οι δύο κατασκευές έχουν πάρα πολύ φαντασία Ναι. και πάρα πολύ καλλιτεχνική. Ναι. Λικούργο, Ναι. δύσκολο το έργο μας. Ναι. Σύσκεψη. Σωστά. Τέλεια. Παιδιά, σήμερα θα πρωτοτυπήσουμε. Θα ανακοινώσουμε την νικήτρια ομάδα ταυτόχρονα. Είσαι έτοιμη? Αχα. Με το 1, με το 2, με το 3. Νικήτρια ομάδα είναι η ομάδα που έφτιαξε Τα μπισκότα! Ακατού, Τι? πρώτη φορά διαφωνούμε. Αχ, διαφωνούμε, αλλά δεν πειράζει. Ακριβώς. Νικητές λοιπόν και οι δύο. Ναι, νικήτριες και οι δύο ομάδες. Μπράβο, παιδιά! Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά. Είμαι πολύ χαρούμενος. Χριστούγεννα ήρθαν πάλι, Χριστούγεννα ήρθαν πάλι. Χαρείτε μικρή μεγάλη και καλή μας χρόνια. Μπράβο και στις δύο ομάδες που κέρδισαν σήμερα. Και τώρα οι νικητές θα παραλάβουν τα δώρα τους. Ας τους υποδεχτούμε. Καλές γιορτές!